αλλά με τη οικογένεια, όσοι συνεργαστούν, θα αποκτήσουν όμως και οι άλλες οικογένειες που Αν μείνεις 10 χρόνια στην Κύπρο, δεν έχεις κατάσταση. Και καλά, μεγαλώσεις στα σχολεία, πάρεις την παιδεία του, την λένε αυτοί δύο, μέρος της κοινωνίας. όχι, τα παιδιά του είναι, του παίρνουν τίποτα. Το θέμα αυτό είναι πώς θα αποκτήσουν δικαιώματα. Αυτό είναι το ζήτημα. Για να αποκτήσουν δικαιώματα, διότι ξέρετε, υπάρχει και ένα φαινόμενο το εξής, ότι αυτοί, για να είμαστε ειλικρινείς, αρκετοί από αυτούς δεν κινδυνεύουν στο έργο. Εξora κινδυνεύουν, θα έπρεπε να τους καθιστούν πρόσφυγα. Δεν κινδυνεύουν. Εντάξει, εγώ καταλαβαίνω ότι είναι οικονομική μετανάστευση, σήμερα κάποιες ευκαιρίες εγκαταστάθηκαν οι καθεστές στο σύστημα ασύλου. Αλλά για να δώσουμε λύση, πρέπει να αποκτήσουν καθεστώς. Και το να αποκτήσουν ταξιδιωτικά εγγραφά, που είναι με δική τους πρωτοβουλία προεδρική, δεν μπορεί να είναι με δική μας πρωτοβουλία, θα τους βοηθήσει να αποκτήσουν καθεστώς και στην Κύπρο. Ακόμα και η υπηκότητα με την που είναι ολοκληρωμένη. Διότι υπάρχει μια. Δεν είναι από αυτούς που χαρακτηρίζονται απάντητες. Αν χαρακτηρίζονται απάντητες, ναι, βεβαίως θα τους εκδώσεις ταξιδιωτικά εγγραφά και θα τους εκδώσεις καθεστώς.